είναι ένα απλό επιστημονικό πείραμα هذه تجربة علمية بسيطة που δείχνει ότι με χημικό τρόπο μπορούμε να αναφλέξουμε μία ύλη تظهر لنا من خلال عملية كيميائية أننا نستطيع إشعال مادة με μία συγκεκριμένη ύλη η οποία όταν εκτεθεί στο οξυγόνο αυτά αναφλέγεται. من خلال مادة معينة عند تعرضها للأكسجين فإنها تشتعل. Αυτή η ύλη λέγεται φωσφόρος هذه المادة تسمى الفوسفور και διαλύεται με συγκεκριμένα υλικά. وتذوب بمواد معينة Ανάλογα με το τι διαλύτη χρησιμοποιούμε, وبحسب المذيب الذي نستخدمه. δίνουμε χρόνο μετάθεση στη συγκεκριμένη ανάφλεξη. Από 10 λεπτά έως και 10 ώρες. تعطى مدة زمنية للتحول من 10 دقائق إلى 10 ساعات. Το συγκεκριμένο υλικό είναι φωσφόρος και διθιάνθρακας. المادة المحددة هي الفوسفور والكربون. Άρα λοιπόν είστε συγγραφέας και أنت كاتب ερευνητής. ερευνητής. Ναι. باحث. باحث. Λοιπόν, παρακαλώ σιγά σιγά να δείξουμε στην κάμερα τη διαδικασία. حسنا دعونا نشاهد العملية خطوة بخطوة. Εδώ μέσα σε αυτό το Εδώ μέσα είναι το μπουκαλάκι διάλειμμα. هنا بداخل الزجاجة الصغيرة يوجد المحلول. έχετε ένα διάλειμμα يوجد المحلول Με φωσφόρο με φωσφόρο مع الفوسفور και διθιάνθρακα. وكربون. φωσφόρο και διθιάνθρακα. فوسفور وكربون. Ο φωσφόρος είναι σε μικρά ψήγματα μέσα στο διθιάνθρακα. Ναι. الفوسفور موجود على شكل شذرات صغيرة مع الكربون. Όταν εξατμιστεί ο διθιάνθρακας, عندما يتبخر الكربون εμφανίζεται στο οξυγόνο ο φωσφόρος يتعرض الفوسفور للأكسجين και αυτά αναφλέγεται. ويشتعل. Και αυτά θα ανάψουν μόνα τους μετά από πόσο χρονικό διάστημα? وهذا كله سيشتعل من ذاته بعد كم من الوقت تقريبا؟ Γύρω στα 15 λεπτά. في حوالي 15 دقيقة. Μετά από 15 λεπτά. بعد 15 دقيقة.